Γεια σας και πάλι. Στο βίντεο που θα δούμε σήμερα θα σας εξηγήσω πώς μπορούμε να κάνουμε μια άσκηση αντιστοίχησης μέσα πάλι από το βιβλίο του σχολείου και στη συνέχεια να δούμε πώς θα γίνει και η εξέταση αυτής της άσκησης. Ας ανοίξουμε λοιπόν το Fast Quiz. Καταρχήν πρέπει να την ετοιμάσουμε την άσκηση, ενημέρωση ασκήσεων. Ασκήσεις αντιστοίχησης. Εδώ τώρα πρέπει να συμπληρώσω 5 ασκήσεις, 5 προτάσεις μάλλον στην πρώτη στήλη και 5 προτάσεις στη δεύτερη και να δούμε πώς θα τις αντιστοιχίζουμε σύμφωνα με τους αριθμούς που θα βάλουμε από τη δεύτερη στήλη εδώ. Ξεκινάω λοιπόν με εισαγωγή νέας άσκησης. Πάλι επειδή πρόκειται για το μάθημα της βιολογίας, θα γράψουμε λοιπόν σε κεφαλαία και ελληνικά για να εννοούμε βιολογία. Την άσκηση εδώ θα την ονομάσουμε α1 πάλι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το χαρακτηριστικό γιατί άλλο βιολογία α1 στις ασκήσεις αντιστοίχησης και άλλο το βιολογία α1 στις ασκήσεις επιλογής του σωστού κτλ. Κάθε ομάδα είναι ανεξάρτητη από την άλλη. Λοιπόν, για να δούμε τώρα εδώ πέρα. Πάμε στο βιβλίο μας, το οποίο όπως βλέπετε το έχω ανοίξει από τα διαδραστικά βιβλία του ψηφιακού σχολείου και θα επιλέξω αυτή την άσκηση εδώ που λέει να αντιστοιχίσει τους όρους της στήλης 1 με τις προτάσεις της στήλης 2. Και δεν έχω παρά να πάρω πάλι από εδώ αντιγραφική επικόλληση, αμνιακό υγρό, αντιγραφή, επικόλληση, τοκετός, επικόλληση. Βέβαια είναι λίγο κουραστικό αυτό και χρονοβόρο, αλλά μην ξεχνάτε ότι γίνεται μια φορά, δηλαδή από τη στιγμή που θα κατασκευάσω μια άσκηση και θα την αντιγράψω, θα μείνει για πάντα στον υπολογιστή. Επομένως, τα επόμενα χρόνια οι ασκήσεις δεν είναι ανάγκη να ξαναγράφονται. Αμνιακό υγρό, τοκετό, σκίση, πλακούντας και πάμε στο τελευταίο. Σάλπικα. Φυσικά μπορείτε να κάνετε και εσείς όσες δικές σας ασκήσεις θέλετε και να πολλαπλασιάσετε το υλικό που έχετε. Πάμε τώρα στη δεύτερη στήλη. Επιλέγουμε έξοδος του εμβρίου του σώμα της γυναίκας, αντίγραφη. Προστασία του εμβρίου από εξωτερικούς παράγοντες.
παροχή θρεπτικών ουσιών στον έμβριο και τόπος γονιμοποίηση του όριου από ένα σπερματοζωάριο, αντιγραφή και επικόλληση. Στο βιβλίο βέβαια έχει μία καινή πρόταση εκεί, μπορούμε μέσα να συμπληρώσουμε μια δικιά μας. Λοιπόν, για να δούμε ποιο είναι αυτό που δεν απαντάτε, νομίζω είναι αμμονιακό υγρό. Ας τα συμπληρώσουμε και όλα εδώ με τους αριθμούς. Αμμονιακό υγρό, προστασία του εμβρίου από εξωτερικούς παράγοντες. Εδώ λοιπόν πρέπει να μπει το νούμερο 2. Το κετός. Έξοδος του εμβρίου από τους ώμους γυναίκας. Εδώ το 1. Συγγνώμη, λάθος. Είπαμε αμμονιακό υγρό, απάντηση στην α. Προστασία του εμβρίου από εξωτερικούς παράγοντες. Το θα βάλουμε το 2. Τι έγινε? Το κετός. Έξοδος του εμβρίου, νούμερο 1. Πάμε τώρα εντάξει. Λοιπόν, αμμονιακό υγρό, προστασία του εμβρίου από εξωτερικούς παράγοντες, το 2. Κύηση. Νομίζω αυτό είναι που δεν έχει παροχή θρεπτικών ουσιών στο έμβριο. Άρα εδώ θα βάλουμε το 5, το οποίο θα το συμπληρώσουμε σε λίγο. Πλακούντας. Παροχή θρεπτικών ουσιών στο έμβριο, το 3. Και σάλπιγγα. Απάντηση στην ε λοιπόν. Τόπος γονιμοποίησης του ορίου από ένα σπερματοζωάριο, το 4. Τα νούμερα είναι 1, 2, 3, 4 και 5 σωστά. Και πάμε εδώ να συμπληρώσουμε την πρόταση 5, η οποία προορίζεται για την κύηση, αντιστοιχεί στην κύηση. Περίοδος θα γράψουμε περίοδος ανάπτυξης του περίοδος ανάπτυξης του εμβρίου της εγγύου, το σώμα της γυναίκας. Λοιπόν, τελειώσαμε και με την κύηση. Περίοδος ανάπτυξης του εμβρίου στο σώμα της γυναίκας. Και πατάμε αποθήκευση νέας εξέτασης. Ωραία. Όπως βλέπετε έχει αποθηκευτεί εδώ. Έχουν αποθηκευθεί και οι απαντήσεις, όπως πρέπει να είναι με τη σειρά. Και πάμε να δούμε τώρα την εξέταση αυτής της άσκησης. Εδώ είναι η ενημέρωση των ασκήσεων. Πάμε να εξετάσουμε αυτή την άσκηση. Ασκήσεις αντιστοίχησης. Μάλιστα. Επιλογή ενότητας ομάδας. Θα βάλουμε ενότητα. Στα ελληνικά και κεφαλαία, όπως το είχαμε ορίσει. Ομάδα Α1. Αν δεν έχετε τα ελληνικά, βάλτε ας πούμε αγγλικά ή έχετε τα μικρά κτλ. Και πατήστε επιλογή ενότητας ομάδας, δεν θα σας βγάλει τίποτα. Πρέπει λοιπόν να το διορθώσετε εδώ. Πατάμε επιλογή ενότητας ομάδας και ορίστε, ήρθε η άσκηση μπροστά μας. Τώρα, αυτό που μένει είναι να βάλω ένα νέο μαθητή, εισαγωγή νέας εξέτασης. Κωδικός μαθητή 2,
είναι νομίζω ο Πετρίδης ο Γιάννης. Γράφουμε το όνομά του. Πετρίδης. Γιάννης. Ξανά κάνουμε μια επιλογή του σήμερα. Και πάμε λοιπόν να δώσουμε τις απαντήσεις. Αμνιακό υγρό. Προστασία του εμβρίου από εξωτερικούς παράγοντες. Βάζουμε το 2. Επίτηδες θα κάνω ένα λάθος για να δούμε αν το αποτέλεσμα θα βγει σωστό. Λοιπόν, τοκετός. Θα βάλω τοκετός, περίοδος ανοσοποιητικής, θα βάλω το 5 εδώ. Και κύηση θα βάλω αντίστροφα έξοδος του εμβρίου, το 1. Στο σώμα της γυναίκας, ενώ τα άλλα δύο θα τα απαντήσω σωστά. Άρα επομένως έχω κάνει 2 λάθη τώρα εδώ. Πλακούντας, παροχή θρεπτικών ουσιών, το 3. Και σάλπιγγα, τόπος γνωμοποιήσεων, το 4. Ελέγχουμε τα νούμερα πάλι 2, 5, 1, 3 και 4, ωραία. Και πατώντας αποθήκευση εξέταση μας δίνει το αποτέλεσμα, διότι κάθε ερώτηση πιάνει από 4 μονάδες, 4, 5, 20. Επομένως απαντήθηκαν οι 3 σωστά και πήραμε 12 μονάδες. Οι σωστές απαντήσεις βγαίνουν και εδώ, όπως βλέπετε. Το 2, το 1, το 5, το 3 και το 4. Μόλις λοιπόν πατήσω αποθήκευση εξέταση βγαίνουν και οι σωστές απαντήσεις, όπως θα έπρεπε να είναι εδώ. Πάμε να δούμε όμως. Ξέχασα βέβαια να βάλω το χρονόμετρο εδώ, δεν πειράζει. Πάμε να δούμε, έχει αποθηκευτεί αυτή η εξέταση στον Πετρίδη. Κλείνω λοιπόν το πίνακα. Και πάμε να δούμε αν έχει αποθηκευτεί αυτή η εξέταση στον Πετρίδη. Επιδόξουμε. Εδώ είναι 2 οι μαθητές μου, επομένως από αυτό το βελάκι μπορώ να πάω στον Πετρίδη ή να γράψω εδώ τα αρχικά Πέτρα και να μου το βγάλει. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, σήμερα, 30 του 2014, έγινε εξέταση και πήρε 12 στην αντιστοίχηση. Πολύ ωραία, συμπληρώθηκαν λοιπόν τα αποτελέσματα. Ενώ έχει και μία παλαιότερη εξέταση, στο σωστό λάθος. Χάθηκε εδώ η ημερομηνία γιατί δεν είχε μπει καθόλου. Είχε πάρει 5, μάλιστα. Υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι με τις ημερομηνίες εδώ, καμιά φορά δεν τυπώνονται, αλλά θα προσπαθήσω να το λύσω και αυτό στο μέλλον. Λοιπόν, νομίζω ολοκληρώσαμε και αυτό το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας.